Αρχίζουμε με την υπαριθμό 371 κάθετος 10 του 2011. Επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, κ. Κωνσταντίνου Μαρκόπουλου, προς τον Υπουργό Οικονομικών σχετικά με την κατάργηση της ΔΟΗ, Καρίστου κλπ. Το λόγο έχει ο ερετών βουλευτής για να αναπτύξει την ερώτηση για 2 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, υπάρχει μια ουσιαστική φημολογία η οποία κινητοποιήθηκε και από δικές σας δηλώσεις, ότι μέσα στα πλαίσια του εξυγχρονισμού του φοροεισπρακτικού μηχανισμού της χώρας, που οφείλω να ομολογήσω ότι είναι απαραίτητος, διότι τα έσοδα υπολείπονται και το 10 του στόχου και είναι βασικό πράγμα τα έσοδα, ιδιαίτερα στην περίοδο της κρίσης. Μέσα λοιπόν σε αυτό το σχεδιασμό προβλέπεται και η μείωση του αριθμού των ΔΟΗ, η συγχώνευση μικρών περιφερειακών ΔΟΗ σε μεγαλύτερες. Αυτό ξεκίνησε και από δημοσιεύματα, αλλά και από δηλώσεις δικές σας. Αναφέρομαι σε δημοσίευμα σχετικά με δηλώσεις που κάνατε σε διευθυντές και προϊσταμένους εφοριών στη Βόρεια Ελλάδα περίπου στο τέλος του Οκτωβρίου του προηγούμενου χρόνου. Αυτό δημιούργησε ένα μπαράζ δημοσιευμάτων και βεβαίως στο δικό μου το νομό, στο νομό της Εύβοιας, δημιούργησε ουσιαστικές, αν το θέλετε, ανησυχίες για το κλείσιμο της ΔΟΗ Καρίστου και της ΔΟΗ Λίμνης, οι οποίες είναι πράγματι 2 μικρές ΔΟΗ, περιφερειακές θα έλεγα στο νομό, αλλά πολύ ουσιαστικές. Αυτό ως ντόμινο προκάλεσε ανησυχία στον εμπορικό κόσμο, δοθέντως ότι όχι μόνο στο δικό μας νομό, αλλά και γενικότερα για το φοροεισπρακτικό μηχανισμό, ο μηχανισμός της εξαποστάσεως εξυπηρέτησης των φορολογούμενων δεν έχει προωθηθεί. Δεν έχει δηλαδή δημιουργηθεί εκείνη η αναγκαία και ικανή συνθήκη για να μπορέσουν οι φορολογούμενοι να εξυπηρετούνται σε απόσταση και ιδιαίτερα αυτοί που χρειάζονται καθημερινή εφορία, όπως είναι η εμπορία αυτοκινήτων, όπως είναι οι έμποροι, όπως είναι τα λογιστικά γραφεία κτλ. Αντιλαμβάνεστε ότι, και είναι εύκολο να το καταλάβει κανείς, οι αποστάσεις στο δικό μας το νομό είναι πάρα πολύ μεγάλες και απαγορευτικές. Δηλαδή η Νότιος Εύβοια, Στήρα, Μαρμάρι και Κάριστος, με ιδιαίτερα εμπορική και τουριστική κίνηση, με πάρα πολλές επιχειρήσεις, απέχουν 2,5 ώρες από τη Χαλκίδα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η εξυπηρέτηση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Το ίδιο ισχύει και για τη Λίμνη, όπου μάλιστα εκεί και οι καιρικές συνθήκες το χειμώνα είναι σχεδόν απαγορευτικές για να κατέβει κανείς. Θα ήθελα λοιπόν να διευκρινιστεί με ποια κριτήρια, αν και τι έχει αποφασιστεί τελικά από την κυβέρνηση. Και βεβαίως η ΔΟΗ Καρίστου και η ΔΟΗ Λίμνης αποτελούν μια αφορμή για να γίνει μια κουβέντα σε αυτό, αλλά βεβαίως με ενδιαφέρει και για το δικό μου το νομό. Και δεύτερον, αν πράγματι έχει αποφασιστεί να κλείσουν οι περιφερειακές μικρές ΔΟΗ, τι προβλέπει το TaxisNet ή η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, τι αν το θέλετε πρόβλεψη έχει κάνει το Υπουργείο σας, ούτως ώστε να μπορούμε να πάμε πρώτον σε μια διασφάλιση της εξυπηρέτησης των φορολογουμένων, δεύτερον σε μια ουσιαστική εξασφάλιση του φοροεισπρακτικού μηχανισμού και των εσόδων της χώρας και τρίτον να μην αυξήσουμε το κόστος των φορολογούμενων. Διότι ναι μεν βρισκόμαστε σε μια κρίση, ασφαλώς οι τζίροι των καταστημάτων έχουν πέσει, ασφαλώς τα εισοδήματα των μισθωτών έχουν μειωθεί, όμως την ίδια στιγμή νομίζω ότι είναι υποχρέωση της πολιτείας να τους εξυπηρετεί καλύτερα και δεύτερον με λιγότερο κόστος. Διότι αν το κράτος το ίδιο αυξάνει το κόστος ζωής την ώρα που εξ ανάγκης είναι υποχρεωμένο να μειώσει τα έσοδα ενός πολίτη, τότε νομίζω το κακό είναι διπλό. Παρακαλώ, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρκόπουλο. Το λόγο έχει ο Υπουργός Οικονομικών, κ. Κουσελάς. Για 3 λεπτά, κύριε Κουσελά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν θέλω να πω στον συνάδελφο Μαρκόπουλο ότι για πρώτη φορά, κύριε Μαρκόπουλε, και παρά τα τεράστια προβλήματα που είχαν σχέση με την ύφεση από μια πλευρά αλλά και την κατάσταση που εσείς περιγράψατε στους φοροεισπρακτικούς μηχανισμούς, η εκτέλεση του προϋπολογισμού έγινε με πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για πρώτη φορά η απόκλιση από τους στόχους των εσόδων ήταν μόνο της τάξης των 250 εκατομμυρίων ευρώ. Όταν στην Ελλάδα έχουμε ύφεση της τάξης του 4% που γνωρίζετε ότι δεν τη δημιουργήσαμε εμείς, και από την άλλη πλευρά όταν σε μια σειρά από χώρες με πολύ μικρότερη ύφεση η απόκλιση στα έσοδα ήταν πολύ μεγαλύτερη. Στην Ιρλανδία, για παράδειγμα, με -2
ύφεση, είχαμε μείον 8% μείωση των εσόδων. Στην Ελλάδα με μείον 4% είχαμε συν 5,4% για το 2010 αύξηση των εσόδων. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι αυτό μας ικανοποιεί και ότι δεν καταβάλουμε ακόμη μεγαλύτερες προσπάθειες σαν αυτές που θα περιγράψω. Ο στόχος αυτός να γίνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και στο 2011 πραγματικότητα. Διάβασα προσεκτικά την ερώτηση που κάνατε, αλλά και τις αιτιάσεις των φορέων της Ευβοίας σχετικά με το θέμα της μη κατάργησης της ΔΟΗ Καρίστου. Και αναρωτήθηκα από πού προέκυψε αυτό το ζήτημα, ότι δηλαδή στοχεύουμε στο να καταργήσουμε τη ΔΟΗ Καρίστου. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι δεν έχει ληφθεί σχετικά με το ζήτημα αυτό καμία τέτοια απόφαση. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να προχωρήσουμε στην αδιοργάνωση συνολικότερα του φοροεισπρακτικού μηχανισμού και σε περιφερειακό και σε κεντρικό επίπεδο. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ισχυρές και οργανωμένες ΔΟΗ που να εξυπηρετούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τον πολίτη. ΔΟΗ που να μπορούν να ανταποκριθούν αποτελεσματικά στη μεγάλη πρόκληση σχετικά με τη διεύρυνση της φορολογικής βάσης και την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής. Να μπορούν δηλαδή να προχωρούν με αποτελεσματικότητα και σε προληπτικούς και σε τακτικούς αλλά και σε προσωρινούς ελέγχους. Σήμερα έχουμε ένα δίκτυο 290 ΔΟΗ που χρειάζεται συνολική ανασύνταξη και αναδιοργάνωση. Λείπει προσωπικό με βάση το 5/1, αδυνατούμε να καλύψουμε τις πραγματικές ανάγκες. Υπάρχει αδυναμία από την άλλη πλευρά ουσιαστικών ελέγχων. Μόνο το 3% των χρήσεων μπορεί να ελέγξει ο σημερινός φοροεισπρακτικός μηχανισμός. Δεν μπορούμε λοιπόν να συνεχίσουμε έτσι. Παράλληλα, στόχος μας είναι να περιορίσουμε την ανάγκη προσέλευσης των πολιτών προς τις εφορίες. Το κάνουμε λοιπόν πράξη με μια σειρά διαδικασιών, αλλά και με το TaxisNet, στο οποίο εσείς αναφερθήκατε. Στο TaxisNet, και θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, η αυτοπρόσωπη παρουσία φορολογούμενων περιορίζεται μόνο στην αρχική παραλαβή του κλειδάριθμου για την ενεργοποίηση του λογαριασμού του κάθε φορολογούμενου. Στη συνέχεια θα έχει τη δυνατότητα να διεργεί ηλεκτρονικά σχεδόν το σύνολο των συναλλαγών του. Δηλαδή να υποβάλει δηλώσεις, να παίρνει εκαθαριστικά, να παίρνει φορολογική ενημερότητα, να υποβάλει ερωτήσεις και να παίρνει απαντήσεις. Επίσης, μια σειρά από διαδικασίες περνάνε πλέον στα ΚΕΠ, όπως είναι τα αντίγραφα των εκαθαριστικών από την εφορία, όπως είναι η φορολογική ενημερότητα και μια σειρά από άλλες τέτοιες διαδικασίες. Και ταυτόχρονα, στο μεγάλο ζήτημα που έχει σχέση με τις πληρωμές και τις εισπράξεις, αυτά πέρασαν ήδη και περνάνε σε σημαντικό βαθμό στις τράπεζες, ιδιαίτερα με την εκκίνηση της λειτουργίας της ενιαίας αρχής πληρωμών από 1η Πρώτου 2011. Αυτά όμως όλα δεν σημαίνουν ότι εμείς θα αφήσουμε ακάλυπτες περιοχές και ιδιαίτερα περιοχές σαν την περιοχή της Καρίστου, που όπως πολύ καλά είπατε είναι δυσπρόσιτες και αντιμετωπίζουν προβλήματα. Αυτές λοιπόν είναι οι προθέσεις μας και αυτές τις προθέσεις και τους σχεδιασμούς καλούμε και εσάς να στηρίξετε. Σας ευχαριστώ. Ο ερωτών βουλευτής, κύριος Μαρκόπουλος, για 3 λεπτά κύριε Μαρκόπουλο. Κύριε Υπουργέ, με καλύψατε σε ικανοποιητικό βαθμό σε ό,τι αφορά το TaxisNet και χαίρομαι, διότι πράγματι η χωρίς προσωπική παρουσία εξυπηρέτηση του πολίτη είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Μπορεί στην αρχή πράγματι να έχει κόστος με τους ενδιάμεσους λογιστές, αλλά σιγά σιγά πιστεύω ότι και ο πολίτης θα καταλάβει ότι έχει τη δυνατότητα. Και χαίρομαι γι' αυτό και το στηρίζω. Πραγματικά και εμείς το στηρίζουμε ως Νέα Δημοκρατία. Αλλά δεν με ικανοποιήσετε για τη ΔΟΗ. Μου είπατε ότι δεν έχετε πρόθεση να κλείσετε περιφερειακές ΔΟΗ, μιλήσατε με καλά λόγια για τη ΔΟΗ της Καρίστου, αντιλαμβάνεστε τις αποστάσεις και τη δυσκολία, αλλά δεν δεσμευτήκατε ότι θα την κλείσετε. Επίσης, δεν μου εξηγήσατε τι είναι αυτή η αναδιοργάνωση των ΔΟΗ που θα κάνετε. Θα κλείσετε ή δεν θα κλείσετε ΔΟΗ? Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έστω ένα αξιολογικό σύστημα με το οποίο θα αποφασίσετε να κλείσετε, ή πείτε μας ότι δεν θα κλείσετε. Δεν μου απαντάτε. Επίσης, θέλω να σας πω ότι δεν μου απαντάτε και δεν μπορώ να αντιληφθώ αν πράγματι σήμερα το υπάρχον φοροεισπρακτικό σύστημα μπορεί να εξυπηρετήσει μέχρι 3% ελέγχου των κρίσεων, αν θα κλείσουμε περιφερειακές ΔΟΗ, πού θα πάει αυτό το 3%? Προφανώς στο 2 ή στο 1 ή στο μισό.
Διότι ένας υπάλληλος εφοριακός για να εξυπηρετήσει το στόχο του, και μαθαίνω ότι θα βάλετε και κριτήρια για τους διευθυντές και ίσως καλά να κάνετε σε ό,τι αφορά την απόδοση, θα πρέπει να μετακινηθεί, άρα έχει εκτός έδρας. Άρα έχει και μεγαλύτερο κόστος, άρα πρέπει να φέρει και περισσότερα χρήματα πίσω. Αυτός είναι ο σχεδιασμός τον οποίο κάνετε? Δεν έχω αντιληφθεί από την απάντησή σας. Τέλος, κλείνω να σας πω, μη χαίρεστε τόσο πολύ για τα φορολογικά έσοδα του προηγούμενου χρόνου. Μπορεί να πιάσατε έναν ικανοποιητικό βαθμό, αλλά αλλάξατε 4 φορές τον προϋπολογισμό σε ό,τι αφορά τα έσοδα. Βάλατε περαίωση, έχετε μονιμοποιήσει την έκτακτη εισφορά, εκτός του εξαιρετικά αυξημένου συντελεστή φορολογικού για όλες τις επιχειρήσεις, έχετε φορολογήσει τα διανεμόμενα και τα μη διανεμόμενα. Έχετε αυξήσει το ΦΠΑ πολύ περισσότερο από τη Ιρλανδία που δεν το έχει δεχθεί, αλλά μόνο στον 3ο χρόνο. Μη χαίρεστε για αυτό που πιάσατε, γιατί στην πραγματικότητα έχετε πολλαπλασιάσει τις κυβερνητικές σας αποφάσεις για να πιάσετε ένα στόχο με πολύ λιγότερες. Σε κάθε περίπτωση όμως να μείνω στο αντικείμενο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μου δώσετε δέσμευση ή να μην μου δώσετε σε ό,τι αφορά τη ΔΟΗ Καρίστου και τη ΔΟΗ Λίμνης, γιατί ενδιαφέρει το νομό μου. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρκόπουλο. Δευτερολογεί ο Υφυπουργός Οικονομικών, κύριος Κουσελάς, για 3 λεπτά. Κύριε Μαρκόπουλε, θέλω καταρχήν να σας πω ότι εμείς δεν χαιρόμαστε για τίποτα και πολύ περισσότερο για την κατάσταση την οποία παραλάβαμε από την κυβέρνηση τη δικιά σας. Κατάσταση την οποία προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε με όλους τους τρόπους και με όλα τα μέσα. Και είναι γεγονός ότι δώσαμε μια πολύ μεγάλη, μια σκληρή μάχη κάτω από αντίξωες συνθήκες και στον τομέα των εσόδων και στον τομέα συνολικότερα του περιορισμού των δημοσιονομικών ελλημάτων που είχαν φτάσει εκεί που γνωρίζετε. Από εκεί και πέρα ένα κομμάτι των προσπάθειών μας είναι και η αναδιάταξη, η ανασυγκρότηση του φοροεισπρακτικού μηχανισμού, την οποία εσείς προσωπικά, και χαίρομαι γι' αυτό, τη χαιρετήσατε στην αρχή, αλλά από την άλλη πλευρά βλέπω ότι κολλάτε σε ορισμένα ζητήματα. Αντιλαμβάνομαι και τις ανησυχίες σας και τις πιέσεις που μπορεί να υπάρχουν από τις τοπικές κοινωνίες για ορισμένα πράγματα. Στην προκειμένη περίπτωση για τη ΔΟΗ Καρίστου, στην οποία αναφέρεστε, είναι αδικαιολόγητες κατά τη γνώμη μου, όμως τα αντιλαμβάνομαι γιατί είμαι βουλευτής περιφέρειας και εγώ προέρχομαι από την περιφέρεια, όμως ξαναλέω την ίδια στιγμή αυτό δεν πρέπει να μας εμποδίσει στο να προχωρήσουμε σε μια γενναία ανασυγκρότηση και αναδιοργάνωση του φοροεισπρακτικού μηχανισμού στο σύνολό του και στην περιφέρεια και στο κέντρο σε ό,τι αφορά τις κεντρικές υπηρεσίες. Διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε πράξη τους στόχους μας στο επόμενο χρονικό διάστημα. Εμείς θέλουμε μια δημόσια διοίκηση η οποία να λειτουργεί ουσιαστικά. Θέλουμε δόη οι οποίες να μην είναι δόη ταμπέλες, να μην είναι δόη σφραγίδες, αλλά να είναι δόη που να μπορούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να εξυπηρετήσουν τους Έλληνες πολίτες. Αυτός είναι ο στόχος μας. Διαφορετικά, τόσο τα φορολογικά έσοδα τα οποία μαζεύουμε από το εισέρημα των Ελλήνων πολιτών, όσο και οι θυσίες που γίνονται θα πηγαίνουν χαμένες. Θα πηγαίνουν στις γνωστές μαύρες τρύπες του γνωστού τρόπου λειτουργίας της δημόσιας διοίκησης. Και αυτό πιστεύω ότι δεν πρέπει να το θέλετε ούτε κι εσείς και πρέπει ίσα-ίσα από τη στιγμή που είστε ένα κόμμα το οποίο κυβέρνησε για μεγάλο χρονικό διάστημα και έχετε σημαντικές και σοβαρές ευθύνες για τη σημερινή κατάσταση, να βάλετε πλάτη, κύριε Μαρκόπουλε, όχι εσείς προσωπικά, συνολικότερα η παράταξή σας, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε και να λύσουμε αυτά τα προβλήματα. Θέλω λοιπόν να σας διαβεβαιώσω ότι όποιες αποφάσεις ληφθούν σχετικά με το θέμα που αφορά το δίκτυο των εφοριών θα είναι αποφάσεις οι οποίες θα βασίζονται σε συγκεκριμένα κριτήρια τα οποία θα δημοσιοποιηθούν. Δεν πρόκειται κανένας να προχωρήσει επιλεκτικά είτε στην Εύβοια είτε σε οποιοδήποτε άλλο νομό στο κλείσιμο ή σε συγχωνεύσεις ΔΟΗ, αλλά τα κριτήρια τα οποία θα υπάρξουν θα είναι κριτήρια γνωστά σε όλους και θα είναι κριτήρια, όπως σας είπα, αποτελεσματικότητας σε σχέση με τη λειτουργία των ΔΟΗ, σε ό,τι αφορά τις τοπικές κοινωνίες, την τοπική ανάπτυξη και τους πολίτες. Και σε κάθε περίπτωση έχουμε κατά νου, και σας το είπα άλλωστε, το τόνισα, τα ζητήματα τα οποία αναφέρεστε να ληφθούν υπόψη σε ό,τι αφορά τις τελικές αποφάσεις. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή τελικές αποφάσεις σε σχέση με το ζήτημα αυτό και πολύ περισσότερο δεν υπάρχει απόφαση για το κλείσιμο της ΔΟΗ Καρίστου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε.